Καλημέρα σας. Είμαι ο Ηλίας Κορεμένος, Γενικός Γραμματέας του Διοικητικού Συμβουλίου του Ταμείου Επαγγελματικής Ασφάλισης του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών. Η παρουσίαση αυτή, που θα γίνει για όποιον ενδιαφέρεται να μάθει και ενδεχομένως να ασφαλιστεί σε Ταμείο Επαγγελματικής Ασφάλισης, δεν θα διαρκέσει παραπάνω από μισή ώρα, αλλά αξίζει να την παρακολουθήσει κάποιος. Λίγα λόγια για την κοινωνική ασφάλιση. Υπάρχουν τρεις πυλώνες. Ο πρώτος πυλώνας είναι ουσιαστικά ο ΕΦΚΑ. Η συμμετοχή είναι υποχρεωτική και το σύστημα είναι αναδιανεμητικό. Δηλαδή, οι σημερινοί ασφαλισμένοι πληρώνουν εισφορές για να απολαμβάνουν συντάξεις οι σημερινοί συνταξιούχοι. Είναι γνωστό το πρόβλημα. Οι εισφορές που πληρώνονται δεν επαρκούν για τις συντάξεις των ασφαλιτών συνταξιούχων. Το πρόβλημα κάθε χρόνο γίνεται χειρότερο. Γι' αυτό και πρέπει κάθε ένας μας να βρει λύσεις επιπλέον του πρώτου πυλώνα. Και αυτές οι λύσεις είναι θεσμοθετημένες. Είναι ο δεύτερος πυλώνας, που είναι τα ταμεία επαγγελματικής ασφάλισης, και ο τρίτος πυλώνας. Ο δεύτερος πυλώνας έχει προαιρετική συμμετοχή και το σύστημα είναι κεφαλαιοποιητικό. Δηλαδή, όποιος δίνει εισφορές σε ένα ταμείο επαγγελματικής ασφάλισης θα πάρει ένα εφάπαξ ή κάποια σύνταξη, και όσο περισσότερες εισφορές δίνει, τόσο μεγαλύτερες παροχές θα έχει. Τα ίδια χαρακτηριστικά υπάρχουν και στον τρίτο πυλώνα, στις ασφαλιστικές εταιρείες, με δύο όμως βασικές διαφορές που θα τις δούμε πιο μετά. Ουσιαστικά, η λογική ενός ταμείου επαγγελματικής ασφάλισης είναι ότι κάποιος βάζει χρήματα κάθε μήνα ή τέλος πάντων κάθε χρόνο, μπορεί να επιλέξει και μηνιαία εισφορά και έκτακτη εισφορά σε αιτήσια βάση. Τα χρήματα αυτά, όπως όλων των ασφαλισμένων, διαχειρίζονται και επενδύονται από το Ταμείο Επαγγελματικής Ασφάλισης, και αυτός στο τέλος, μετά από κάποια χρόνια ασφάλισης, όταν θα βγει στη σύνταξη, θα απολαύσει τις προσόδους των εισφορών του, που, επαναλαμβάνω, θα έχουν προκύψει μέσα από την επένδυση που θα διενεργήσει για λογαριασμό του το Ταμείο Επαγγελματικής Ασφάλισης. Αυτή είναι πολύ απλά η λογική. Είναι η ίδια λογική που υπάρχει και με μια ασφαλιστική εταιρεία, μόνο που εδώ δεν υπάρχουν μέτοχοι. Οι ασφαλισμένοι είναι οι μέτοχοι. Θα το δούμε λίγο πιο μετά. Δύο λόγια για τα ταμεία επαγγελματικής ασφάλισης, για την ιστορία. Ξεκίνησαν το 15ο αιώνα, πριν ουσιαστικά στην Ευρώπη υπάρξει ταμείο κοινωνικής ασφάλισης, το συνηθισμένο, υπήρχε επαγγελματικό ταμείο. Ουσιαστικά ήταν η ίδια λογική, να επενδύουν, να δίνουν εισφορές οι ασφαλισμένοι για να τα χρησιμοποιήσουν σε ώρες ανάγκης ή όταν γεράσουν. Αυτή τη στιγμή το ενεργητικό η αξία του ενεργητικού που υπάρχει σε επαγγελματικά ταμεία ξεπερβαίνει τα 3-4,4 τρισεκατομμύρια ευρώ σε επαγγελματικά ταμεία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που αντιστοιχεί στο 25% περίπου του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην Ελλάδα, ο θεσμός επαγγελματικής ασφάλισης θεσπίστηκε το 2002 με το νόμο 3029, και το πρώτο ΤΕΑ που ιδρύθηκε ήταν αυτό του Υπουργείου Οικονομικών, του προσωπικού του Υπουργείου Οικονομικών, το 2004. Τα ταμεία επαγγελματικής ασφάλισης είναι μη κερδοσκοπικά ιδρύματα ιδιωτικού δικαίου με αυστηρή εποπτεία από το κράτος. Εάν κάποιος μπει στον ιστότοπο της Ελληνικής Ένωσης Ταμείων Επαγγελματικής Ασφάλισης, είναι αυτός εδώ, www.lta.com.gr, θα δει ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν 27 ΤΕΑ μέλη της ΕΛΤΑ. Αυτά τα 27 ΤΕΑ έχουν ασφαλισμένους ανθρώπους που απασχολούνται ή συνεργάζονται με μεγάλες ιδιωτικές εταιρείες ή και δημόσιους φορείς. Θα δούμε λίγο πιο μετά πάνω σε αυτό ένα συγκεκριμένο θέμα που αξίζει να το αναλύσουμε. Πάμε τώρα να δούμε τους λόγους για τους οποίους κάποιος αξίζει να γίνει μέλος σε ένα ταμείο επαγγελματικής ασφάλισης. Καταρχήν, το πολύ σημαντικό είναι διότι θα πάρει ένα εφάπαξ ή μία σύνταξη επιπροσθέτως της παροχής που θα πάρει από τη δημόσια κοινωνική ασφάλιση. Και επαναλαμβάνω, όταν αυτές οι παροχές ολοένα είναι και μικρότερες, όταν οι συντάξεις που δίνει ο ΕΦΚΑ ολοένα είναι και μικρότερες,
έχει πολύ μεγάλη αξία ο καθένας μας να κοιτάξει, να ετοιμάσει το μέλλον του, δίνοντας πρόσθετες εισφορές σε ένα ταμείο επαγγελματικής ασφάλισης, για να έχει και μία πρόσθετη παροχή όταν θα έρθει η στιγμή της σύνταξης. Συμφέρει φορολογικά η καταβολή εισφορών σε ΤΕΑ και οι ασφαλισμένοι αποκομίζουν το μέγιστο ποσοστό της απόδοσης των επενδύσεων του ταμείου, του ΤΕΑ. Γιατί συμφέρει φορολογικά η συμμετοχή σε ΤΕΑ? Διότι οι εισφορές εκπίπτονται φορολογικά. Δηλαδή κάποιος πληρώνει λιγότερο φόρο ακριβώς επειδή πληρώνει εισφορές. Οι εισφορές που μπορεί να πληρώσει κάποιος είναι έως το 20% του μεικτού μισθού του σε ετήσια βάση ή 20.000 ευρώ, είναι ένα απόλυτο ποσό, εάν κάποιος είναι μη μισθωτός, είναι παραδείγματος χάρη ελεύθερος επαγγελματίας. Εάν δηλαδή κάποιος έχει μεικτό μισθό, παράδειγμα 40.000 ευρώ το χρόνο, μπορεί να δίνει έως 8.000 ευρώ το χρόνο σε εισφορές σε ταμείο επαγγελματικής ασφάλισης. Τι σημαίνει αποκόμιση μέγιστου ωφέλους των επενδύσεων? Στα ταμεία επαγγελματικής ασφάλισης δεν υπάρχουν ιδιοκτήτες μέτοχοι που απαιτούν μέρισμα από τα κέρδη των επενδύσεων, όπως ισχύει με όλες τις εταιρείες, προφανώς και με τις τράπεζες και με τις ασφαλιστικές εταιρείες. Ένα ΤΕΑ ανήκει στους ασφαλισμένους του και έτσι μόνον αυτοί καρπούνται τις αποδόσεις των επενδύσεων του ΤΕΑ. Από την προηγούμενη λίστα των 27 ταμείων μελών της ΕΤΕΑ, εδώ βλέπουμε 11 ΤΕΑ που έχουν ένα ειδικό χαρακτηριστικό. Οι ασφαλισμένοι σε αυτά τα ταμεία επαγγελματικής ασφάλισης είναι εργαζόμενοι ή συνεργάτες ασφαλιστικών και τραπεζικών επιχειρήσεων. Δηλαδή, οι άνθρωποι οι οποίοι υπάλληλοι σε μια ασφαλιστική εταιρεία, ασφαλιστές, υπάλληλοι τραπεζών, έρχονται και σας πουλάνε προϊόντα επενδυτικά, ασφαλιστικά σε εσάς, οι ίδιοι δεν αγοράζουν αυτά τα προϊόντα, αλλά δίνουν εισφορές σε ΤΕΑ και μετά από τα ΤΕΑ αυτά τις όποιες αποδόσεις των επενδύσεων θα τις πάρουν οι ίδιοι. Αυτό και μόνο δείχνει την τεράστια αξία που έχει ένα ΤΕΑ. Επαναλαμβάνω, οι υπάλληλοι τραπεζών και ασφαλιστικών εταιριών δεν αγοράζουν τα αμοιβαία κεφάλαια, παραδείγματος χάρη, που προωθεί η ασφάλεια ή η τράπεζα, αλλά δίνουν εισφορές σε ένα ΤΕΑ και μέσα από τις επενδύσεις των εισφορών θα έχουν το εισόδημα που προκύπτει. Καταλαβαίνει κανείς για ποιο λόγο αξίζει κάποιος να γίνει ασφαλισμένος σε ΤΕΑ. Έτσι, αυτή η διαφάνεια πιστεύω ότι είναι αποκαλυπτική. Εδώ βλέπουμε το οργανόγραμμα του ΤΕΑ ίσα, το κάνω και μια μεγέθυνση. Υπάρχουν όλοι αυτοί οι ρόλοι, επενδυτική επιτροπή, αναλογιστής, διαχειριστής κινδύνων, θεματοφύλακας, ελεγκτές, διαχειριστής επενδύσεων, προφανώς το ΤΕΑ ίσα και το κάθε ΤΕΑ δεν διαχειρίζεται τις επενδύσεις μόνος του. Υποχρεωτικά εκ του νόμου έχει διαχειριστή επενδύσεων. Όλοι αυτοί οι ρόλοι είναι διακριτοί και ο λόγος είναι για να υπάρχει διαφάνεια. Δεν είναι one man show. Και βεβαίως όλοι αυτοί οι ρόλοι λειτουργούν με εξωτερικές αναθέσεις. Πάμε να δούμε τώρα ένα παράδειγμα. Κάποιος ο οποίος του ηλεκτρονικού μητρώου του ΤΕΑ ίσα. Αυτή είναι η πρώτη σελίδα του ιστότοπου του ΤΕΑ ίσα. Κάποιος ο οποίος θα μπει μέσα στον ιστότοπο του ΤΕΑ ίσα θα κάνει κλικ στη σύνδεση μελών και μετά θα έχει πρόσβαση με τους δικούς του κωδικούς, προσωπικούς κωδικούς, μετά θα έχει πρόσβαση στο προσωπικό του πόρταλ. Εδώ είναι μια εικόνα από το προσωπικό πόρταλ. Εδώ επιλέγει ακριβώς σε ποια οθόνη θέλει να μπει. Παράδειγμα, εδώ ο εν λόγω ασφαλισμένος μέχρι στις 23 Σενάτου έβαλε πλήρωσε την τελευταία εισφορά. Συνολικά είχε πληρώσει αυτές τις εισφορές. Το σύνολο του ατομικού λογαριασμού είναι αυτό. Όταν μπήκε, αυτό ήταν γύρω στις 39 του. Αν δει κάποιος η διαφορά, έχει δώσει 12.930 ευρώ.
Το σύνολο του ατομικού οργανισμού είναι 13,6. Η διαφορά είναι αποδόσεις επί των εισφορών. Εδώ είναι μία άλλη οθόνη, πάλι από το ίδιο πόρταλ, όπου βλέπει κανείς αναλυτικά όλο το ιστορικό των συναλλαγών και των απαιτήσεων που κάθε μήνα δημιουργούνται και των πληρωμών που κάνει ανά ημερομηνία και την ανάλυση, το εφάπαξ, το ποσό που πάει για εφάπαξ και το ποσό που είναι διαχειριστικά έξοδα. Επί τη ευκαιρία να αναφέρω ότι τα διαχειριστικά έξοδα είναι 10 ευρώ για κάθε μηνιαία εισφορά, αλλά για την έκτακτη εισφορά είναι 0. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάποιος που παραδείγματος χάρη θα δώσει 20.000 ευρώ το χρόνο, που είναι, αν πούμε ότι είναι έφερος επαγγελματίας, είναι το ανώτατο όριο των εισφορών που μπορεί να δώσει, θα έχει διαχειριστικά έξοδα 120 ευρώ. Τα 120 ευρώ είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό, παραδείγματος χάρη πάνω στις 20.000 ευρώ, είναι κάτω του 1%. Όταν διαχειριστικά έξοδα σε άλλα ΤΕΑ είναι μεγαλύτερα ή σε τράπεζες και ασφαλιστικές εταιρείες επίσης είναι μεγαλύτερα. Μπορεί να είναι και 5% και 6%. Αυτό είναι κάτι που αν το σκεφτεί κανείς θα καταλάβει ότι ουσιαστικά μειώνει την απόδοση. Αν έχεις παραδείγματος χάρη διαχειριστικά έξοδα 5%, είναι σαν να έχεις μείωση της απόδοσης κατά 5%. Δεν είναι ασήμαντο το ποσοστό αυτό. Εν προκειμένου λοιπόν στο ΤΕΑ ίσα υπάρχουν πάρα πολύ μικρά έξοδα διαχείρισης. Εδώ βλέπουμε άλλη μια οθόνη του πόρταλ, πάλι με μια αναλυτική παράθεση όλων των συναλλαγών και των εισφορών και των αποδόσεων που έχουν λογιστικοποιηθεί. Οι αποδόσεις λογιστικοποιούνται εντός του μήνα που έπεται του ημερολογιακού τριμήνου. Άρα τον Οκτώβριο κάποιος βλέπει τις αποδόσεις που μπήκαν για το τρίμηνο Ιουλίου-Σεπτεμβρίου. Για το τρίμηνο Οκτωβρίου-Δεκεμβρίου οι αποδόσεις θα λογιστικοποιηθούν μέχρι το πρώτο τρίμηνο του 2025. Εδώ βλέπουμε μία άλλη όψη του πόρταλ του ιστορικού του ατομικού λογαριασμού του ασφαλισμένου, αναλυτικά και τις εισφορές και τις αποδόσεις. Υπάρχει μία πρόσβαση στο πόρταλ ανά πάσα στιγμή. Ο ασφαλισμένος με το που εγγράφεται έχει πρόσβαση στο πόρταλ και ανά πάσα στιγμή από το κομπιούτερ για το κινητό, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, Κυριακές, Αργίες, βλέπει οτιδήποτε τον αφορά. Και βεβαίως μπορεί μέσα από το πόρταλ να εκτυπώσει τη φορολογική του βεβαίωση. Το Φεβρουάριο-Μάρτιο του 2025 θα βγει η φορολογική βεβαίωση για τις εισφορές που έχει δώσει κάποιος το 2024. Ποιες είναι τώρα οι επενδύσεις οι οποίες γίνονται από το ΤΕΑ ίσα? Υπάρχει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο επενδυτικής στρατηγικής. Αυτές είναι οι επιτρεπόμενες επενδύσεις. Αυτό μπορεί κανείς να το διαβάσει στο site του ΤΕΑ ίσα. Υπάρχει ο κανονισμός επενδύσεων, υπάρχει η δήλωση αρχών επενδυτικής πολιτικής και εκεί αναγράφει ακριβώς ποιες επενδύσεις επιτρέπονται. Παραδείγματος χάρη, δεν μπορεί να γίνουν επενδύσεις σε ομόλογα κρατικά εταιρικά πιστοληπτικής ικανότητας μικρότερης από ΒΒΒ. Δεν μπορεί να γίνουν επενδύσεις σε πολύτιμα μέταλλα. Δεν μπορεί να γίνουν επενδύσεις σε Forex, σε συνάλλαγμα υψηλού ρίσκου. Εδώ ο πίνακας αυτός είναι ο κανόνας που πρέπει να ακολουθείτε από τον διαχειριστή επενδύσεων. Αυτός ο κανόνας, αυτός ο πίνακας συντάχθηκε από την Επιτροπή Επενδύσεων, προτάθηκε προς το Διοικητικό Συμβούλιο, εγκρίθηκε από το Διοικητικό Συμβούλιο και πρέπει να ακολουθείται από τον διαχειριστή επενδύσεων. Παραδείγματος χάρη, εάν πούμε ότι το χαρτοφυλάκιο είναι 1 εκατομμύριο ευρώ του ΤΕΑ ίσα, μεγαλύτερο ποσοστό του 25% δεν μπορεί να υπάρχει σε ελληνικές μετοχές. Δεν μπορεί να υπάρχει δηλαδή επένδυση 300.000 ευρώ παραδείγματος χάρη σε ελληνικές μετοχές. Σε ελληνικές μετοχές θα υπάρχει επένδυση από 0 έως 25%. Σε μετοχές εξωτερικού από 15% έως 60%. Αυτό ισχύει και για ομόλογα εσωτερικού, αντίστοιχα όρια και ομόλογα εξωτερικού και σε μετρητά. Παραδείγματος χάρη, δεν μπορούν οι επενδύσεις σε μετρητά να είναι παραπάνω από το 25% του συνολικού χαρτοφυλακίου. Εδώ είναι κατά μέσον όρο η στρατηγική κατανομή, πώς γίνεται η διασπορά δηλαδή των επενδύσεων του ταμείου μας σε αυτές τις 5 κατηγορίες: ελληνικές μετοχές, μετοχές εξωτερικού, ομόλογα, ιστορικού, ομόλογα εξωτερικού και σε μετρητά. Και
αντιλαμβάνεται κανείς ότι με αυτή την επιβεβλημένη διασπορά των επενδύσεων διασφαλίζεται το χαμηλό ρίσκο, διασφαλίζονται οι εισφορές, το χαμηλό ρίσκο των επενδύσεων, διασφαλίζονται οι εισφορές των ασφαλισμένων. Πότε κάποιος μπορεί να πάρει εφάπαξ? Εφάπαξ μπορεί να πάρει κάποιος εφόσον ισχύει οποιαδήποτε από τις εξής προϋποθέσεις. Αυτές οι προϋποθέσεις είναι βάση νόμου. Συνταξιοδότηση όταν κάποιος πάρει σύνταξη από τον ΕΦΚΑ. Όταν κάποιος γίνει 62 ετών, ασχέτως αν έχει βγει στη σύνταξη ή όχι από τον ΕΦΚΑ. Δηλαδή κάποιος μπορεί να ασφαλιστεί στα 59 του και στα 62, εάν θέλει, μπορεί να πάρει το εφάπαξ. Εάν κάποιος είναι ασφαλισμένος επί τουλάχιστον 20 χρόνια και έχει ηλικία τουλάχιστον 55 ετών. Εάν δηλαδή κάποιος, παραδείγματος χάρη, ασφαλιστεί σε ηλικία 33 ετών, θα πρέπει όχι στα 53, θα έχει κλείσει 20 χρόνια στα 53, αλλά θα πρέπει να γίνει 55 ετών για να πάρει το εφάπαξ. Και βεβαίως, αν υπάρξει θάνατος, το εφάπαξ που αντιστοιχεί στον ασφαλισμένο το θανόντα, κατά τη στιγμή του θανάτου, θα διανεμηθεί στους δικαιούχους του, οι οποίοι δηλώνονται κατά την εγγραφή του ασφαλισμένου ή σύμφωνα με το κληρονομικό δίκαιο. Εδώ είναι μία εικόνα που δείχνει το καθαρό όφελος που υπάρχει για κάποιον που δίνει 5.000 ευρώ το χρόνο με ετήσια απόδοση 2%. Παράδειγμα, εάν κάποιος δώσει τα χρήματά του σε μια τράπεζα, 5.000 ευρώ το χρόνο, για 6 χρόνια, μετά από 6 χρόνια, εάν υπάρχει απόδοση 2% κάθε χρόνο και επανεπενδύεται αυτός ο τόκος, δηλαδή δεν εισπράττει κάθε χρόνο το 2%, αλλά το αφήνει και επανεπενδύεται. Θα έχει ένα καθαρό όφελος μετά τα 6 χρόνια 1.836 ευρώ. Με την ίδια λογική, εάν περιμένει 16 χρόνια, με ετήσια απόδοση 2% θα έχει ένα καθαρό όφελος 12.604 ευρώ. Αφού έχουν αφαιρεθεί δηλαδή οι τόκοι, οι φόροι, ο φόρος επί των τόκων είναι 15%. Τώρα, εάν κάποιος ανήκει στην κατηγορία φορολόγησης 22%, τα ποσά που θα έχει ως όφελος είναι αυτά. Ποιος υπάγεται στη φορολογική κλίμακα του 22%? Είναι αυτός που δηλώνει εισόδημα μεταξύ 10 και 20.000 ευρώ. Ποιος υπάγεται στη φορολογική κλίμακα του 28%? Είναι αυτός που έχει εισόδημα μεταξύ 20 και 30.000 ευρώ. Το εισόδημα μεταξύ 30 και 40.000 ευρώ, το φορολογητέο, αυτό που δηλώνεται, δηλαδή φορολογική δήλωση, φορολογείται με 36%. Το εισόδημα πάνω από 40.000 φορολογείται με 44%. Παραδείγματος χάρη λοιπόν, εάν πούμε ότι κάποιος έχει εισόδημα μεταξύ 30 και 40.000 ευρώ, αυτό το εισόδημα και δίνει 5.000 ευρώ, επειδή δίνοντας 5.000 ευρώ γλιτώνει το 36%, δηλαδή γλιτώνει 1.800 ευρώ, γιατί έχει μείωση φόρου κατά 1.800 ευρώ, εάν λάβει υπόψη κανείς αυτό το φορολογικό όφελος κάθε χρόνο και λάβει υπόψη και τη φορολόγηση του εφάπαξ που υπάρχει όταν λαμβάνεται το εφάπαξ, θα έχει καθαρό όφελος 7.119 ευρώ στα 6 χρόνια, 18.000 ευρώ στα 11 χρόνια, 21.400 ευρώ στα 16 χρόνια και 47.000 ευρώ στα 21 χρόνια. Βλέπει κανείς ότι σε κάθε περίπτωση, δηλαδή ασχέτως του φορολογητέου εισοδήματος, ασχέτως του σε ποιο φορολογικό στελεστή ανήκει το εισόδημά του, υπάρχει το εισόδημά του, είναι καλύτερο να πληρώνει κάποιος εισφορά σε ΤΕΑ από το να έχει τα χρήματά του σε υποθεσμιακές καταθέσεις. Εάν πάμε τώρα σε ένα παράδειγμα με 3,5%, είναι λογικό αυτές οι καθαρές ωφέλειες να αυξάνονται ακριβώς διότι υπάρχει μεγαλύτερη απόδοση. Θα δούμε λίγο πιο κάτω, στο τέλος, ποια ήταν η απόδοση που είχαν τα ΤΕΑ κατά μέσο όρο τα τελευταία χρόνια. Εδώ βλέπουμε μία εικόνα για το καθαρά φορολογικό όφελος που κάποιος έχει πληρώνοντας μία εισφορά, παραδείγματος χάρη 5.000 ευρώ το χρόνο. Για να κάνουμε δηλαδή πιο καθαρό το φορολογικό όφελος,
θεωρούμε ότι η επενδυτική απόδοση είναι 0%. Έστω δηλαδή ότι κάποιος δίνει 5.000 ευρώ το χρόνο και δεν υπάρχει επενδυτική απόδοση. 0%. Θα πάρει τα ίδια χρήματα με αυτά που έχει βάλει. Έστω λοιπόν ότι αυτός βάζει 5.000 ευρώ το χρόνο, επειδή είναι στην κλίμακα του 36%, είπαμε, έχει μία ωφέλεια κάθε χρόνο 1.800 ευρώ. Παραλαμβάνω, 36.000 ευρώ είναι το έστω, το εισόδημά του πριν από την καταβολή εισφορών. Πληρώνει 5.000 ευρώ, είναι σαν να φορολογείται δηλαδή για 31.000 ευρώ. Αυτή η καταβολή 5.000 ευρώ του δίνει όφελος 1.800 ευρώ. Πληρώνει λιγότερο φόρο και από τα 1.800 ευρώ. Είναι σαν να δίνει δηλαδή, αφενός με να πληρώνει 5.000 ευρώ στο ΤΕΑ, αλλά επειδή του επιστρέφεται από το κράτος ουσιαστικά 1.800 ευρώ, είναι σαν να πληρώνει 3.200 ευρώ. 5.000 ευρώ επενδύονται, αλλά στην πράξη αυτός έχει δώσει 3.200 ευρώ. Επιδοτείται δηλαδή από το κράτος με το 36%. Εάν δούμε λοιπόν ότι κάθε χρόνο αυτός έχει όφελος 1.800 ευρώ, στο τέλος όταν θα πάρει το εφάπαξ θα φορολογηθεί με 4.500, διότι 15% είναι ο φόρος του εφάπαξ όταν το εφάπαξ λαμβάνεται μετά από 6 χρόνια ασφάλισης. Αυτός θα έχει ένα συνολικό όφελος 6.300 ευρώ. Στην περίπτωση που κάποιος πάρει το εφάπαξ στο 11ο έτος, επειδή ο φόρος του εφάπαξ μετά από 11 χρόνια ασφάλισης είναι 10%, το καθαρό του όφελος θα είναι 14.300 ευρώ. Στην περίπτωση που κάποιος πάρει το εφάπαξ στο τέλος του 21ου έτους, μετά δηλαδή από 21 χρόνια ασφάλισης, το καθαρό όφελος θα είναι 32.550. Το εφάπαξ στα 21 χρόνια φορολογείται με 5%. Εάν τώρα πάμε σε ένα παράδειγμα κάποιου ο οποίος φορολογείται, δηλώνει εισόδημα πάνω από 40.000, άρα υπάγεται κατανότατο συντελεστή στο 44%, έστω λοιπόν ότι αυτός έχει ένα εισόδημα 46.000 ευρώ πριν από την καταβολή της εισφοράς. Πληρώνει 5.000 ευρώ, είναι σαν να δηλώνει 41.000, σαν να φορολογείται για 41.000 ευρώ. Το εφάπαξ λοιπόν που θα πάρει, όταν θα έρθει η στιγμή των 6 χρόνων, θα φορολογηθεί με 15%, αλλά επειδή κάθε χρόνο έχει ένα όφελος φορολογικό 2.200 ευρώ, το 44% συγγνώμη, επί των 5.000 είναι 2.200 ευρώ, θα έχει ένα συνολικό όφελος 8.700 ευρώ. Αντίστοιχα, εάν κάποιος στον 11ο έτος πάρει το εφάπαξ, έτσι έχει 11 χρόνια ασφάλισης και επιλέξει να πάρει το εφάπαξ μετά από 11 χρόνια, θα έχει φορολόγηση του εφάπαξ που είναι 10%, άρα 55.000 επί 10%, 5.500 πληρωμή φόρου, αλλά κάθε χρόνο που θα έχει μεσολαβήσει θα έχει ένα όφελος 2.200 ευρώ. Συνολικά θα έχει ένα καθαρό όφελος 18.700 ευρώ. Και εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι κάθε χρόνο ασφαλισμένος έχει αυτό το όφελος. Παραδείγματος χάρη, για τα εισοδήματα του 24 θα υποβάλει τη φορολογική δήλωση τον Ιούνιο του 25 και θα δει φορολογικό όφελος 2.200 ευρώ. Το ίδιο για τον επόμενο χρόνο. Και θα έρθει η στιγμή, ας πούμε στο παράδειγμα αυτό των 11 ετών, όταν θα πάρει το εφάπαξ να έχει την επιβάρηση των 5.500 ευρώ. Αλλά η αξία του χρήματος τότε είναι μικρότερη από την αξία του χρήματος τώρα. Δηλαδή, το 10% που είναι μετά από 11 χρόνια είναι σαν να είναι 7-8% τώρα. Άρα το χάσμα είναι μεγαλύτερο. Δεν είναι δηλαδή, παραδείγματος χάρη, εγώ έχω όφελος 44% τώρα και θα έχω μια επιβάρυνση 10% μετά από 11 χρόνια. Άρα έχω 44 μείον 10, 34% όφελος. Ουσιαστικά επειδή το 10% τότε τώρα αξίζει λιγότερο, είναι 44 μείον 8%, μείον 9%. Είναι πάντως σε κάθε περίπτωση, ακόμα και για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η χρονική καθυστέρηση, η διαφορετική αξία χρήματος τώρα σε σχέση με το μέλλον, ακριβώς γιατί μεσολαβεί ο πληθωρισμός.
Αλλά εγώ θα σας πω ότι ακόμα και όταν δεν υπάρχει πληθωρισμός, αν κάποιος συγκρίνει το όφελος που έχει κάθε χρόνο, παράδειγμα χάρη στο συγκεκριμένο παράδειγμα αυτό 44%, ας φορολογηθεί το εφάπαξ, εγώ θα σας πω 15%, εγώ θα σας πω 20%. 44 μείον 20, 24%. Αυτή είναι μια τεράστια απόδοση που δεν υπάρχει εάν κάποιος βάλει τα χρήματά του σε προθεσμιακές καταθέσεις ή αν αγοράσει ένα επενδυτικό πρόγραμμα από ασφάλεια από τράπεζα. Είναι μια πολύ μεγάλη απόδοση. Εδώ βλέπουμε ένα γράφημα με τις επενδυτικές αποδόσεις των Ελληνικών Ταμείων Επενδυτικής Ασφάλισης για την περίοδο 2011-2023. Εάν κάποιος μπει στο ιστότοπο της ΕΛΕΤΕΑ, στα στατιστικά θα δει πολλά γραφήματα. Εδώ έχουμε επιλέξει το γράφημα που δείχνει τις επενδυτικές αποδόσεις. Θα δει κάποιος ότι το 2011 υπήρχε αρνητική απόδοση. Τα επόμενα χρόνια υπήρξαν θετικές αποδόσεις. Το 2018 μια πολύ μικρή αρνητική απόδοση. Το 2022 μια αρκετά μεγάλη αρνητική απόδοση. Το 2023 αρκετά μεγάλη θετική απόδοση. Τι βλέπουμε εδώ? Ότι κάποιος δεν πρέπει να κοιτάει μόνο μια χρονιά. Πρέπει να κοιτάει το μέσο όρο όλων των ετών. Όποιον επενδυτικό σύμβουλο και αν ρωτήσετε θα σας πει ότι πρέπει πάντα ο επενδυτής να έχει έναν μακροχρόνιο ορίζοντα. Αλλά θα σας πω και κάτι άλλο. Ακόμα και στο ακραίο σενάριο της αρνητικής απόδοσης του 8,6% ενός έτους, εάν κάποιος συγκρίνει με τη φορολογική απόδοση, που μπορεί να είπαμε να είναι 36%, 44%, εάν αφαιρέσουμε, ας πούμε 36%, κάποιος ο οποίος δηλώνει εισόδημα μεταξύ 30 και 40 χιλιάδων έχει 36%, επειδή πληρώνει εισφορές, 36% φορολογική απόδοση. Μείον 8,6% που είναι η επενδυτική απόδοση. Αν πούμε ότι αυτό δεν υπάρχει, αυτό το σενάριο είναι τελείως θεωρητικό, τελείως απίθανο, αλλά έστω ότι υπάρχει κατά μέσον όρο για 10 χρόνια έχουμε αρνητική απόδοση 8,6%. Επαναλαμβάνω, ένα ουτοπικό σενάριο, αλλά στο δεχτούμε. Έχει 36% φορολογικό όφελος. Μείον 8,6 που είναι το επενδυτικό, η αρνητική επενδυτική απόδοση, πάμε γύρω στο 28%. Ακόμα και αν πληρώσει φόρο εφάπαξ 20%, πάλι έχουμε 28 μείον 20, 8% απόδοση. Αντιλαμβάνεται κανείς ότι όπως και να δει κάποιος την όλη υπόθεση, έχει ένα τεράστιο συμφέρον να εγγραφεί σε ένα ταμείο επαγγελματικής ασφάλισης. Αυτά ήθελα να πω. Εάν υπάρχουν ερωτήματα που δεν έχουν απαντηθεί μέσα από αυτή την παρουσίαση, μπορεί κάποιος να μπει στον ιστότοπο του ΤΕΑ-ΙΣΑ, www.teaisa.gr, εκεί να δει οτιδήποτε υπάρχουν συχνές ερωτήσεις με απαντήσεις και εν πάση περιπτώσει αν και εκεί δεν μπορεί να βρει απαντήσεις, μπορεί να στείλει ένα email στο info@teaisa.gr για να το απαντήσουμε σε τυχόν απαρρίωση που έχει. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.